Φίλες και φίλοι ακροατές, η ροή του προγράμματός μας έχει μεταβληθεί από τις 6 το πρωί της Κυριακής έως τις 6 το πρωί της Δευτέρας λόγω απεργίας που κήρυξε η Πόσπερ και αναφέρει ότι η ΕΡΤ δεν είναι ελληματική και δεν χρηματοδοτείται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Αγωνιζόμαστε και απεργούμε για να υπάρχει σε πείσμα πολλών. Δίκτυο Ελληνικής Ραδιοφωνίας.